Στο προηγούμενο επεισόδιο από άκρη σε άκρη διέσχισα έναν από τους πιο ιστορικούς δρόμους της χώρας, την Κατάρα. Και εκεί ολοκληρώθηκε ένα μεγάλο ταξίδι το οποίο ξεκίνησε από την Ευρυτανία και συνεχίστηκε στην Ήπειρο και το Σμόλικα. Τώρα όμως ξεκινάει ένα άλλο ταξίδι, στο οποίο θα διασχίσω ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι της χώρας, το οποίο δεν έχω εξερευνήσει μέχρι σήμερα. Και όπως πάντα θα συμβούν πολλά και διάφορα. Βρίσκομαι στην κοιλάδα των Τεμπών και κατευθύνομαι προς Όλυμπο. Όμως έχω σταματήσει εδώ στο πάρκινγκ της Αγίας Παρασκευής, σε ένα μέρος που σταματούσα πάντα όταν περνούσα για να κατέβω κάτω στην εκκλησία και στο αγίασμα της Αγίας Παρασκευής. Όμως μετά από τις καταστροφικές πλημμύρες που έγιναν πριν περίπου 2 χρόνια, η γέφυρα έχει καταστραφεί και η πρόσβαση νομίζω ότι δεν είναι εφικτή. Όμως βλέπω κάποια αυτοκίνητα να σταματάνε και ο κόσμος να πηγαίνει κάπου και σκέφτομαι ότι ίσως έχουν βρει κάποια πρόσβαση για να πάνε απέναντι. Οπότε θα πάω κι εγώ να δω αν τυχόν μπορώ να περάσω απέναντι. Μετά από 2 χρόνια και που έχω να πάω. Αμέτρητες φορές έχω περάσει αυτή τη γέφυρα και τώρα η μισή γέφυρα σχεδόν έχει πέσει. Το θετικό είναι ότι βλέπω ότι από εδώ μέχρι την πρώτη κολόνα η γέφυρα είναι μια χαρά και από την άλλη μεριά, αν βλέπω καλά. Και έχει πέσει το μεσαίο κομμάτι. Αυτό θέλει η επισκευή. Και κατά τη γνώμη μου πρέπει να γίνει, γιατί από κάτω περνάει το ποτάμι. Τώρα που είναι καλοκαίρι και το νερό δεν είναι τόσο πολύ, βλέπω ότι μπορούμε να περάσουμε απέναντι και θα πάω. Αλλά το χειμώνα δεν νομίζω πως θα γίνεται από εδώ. Ως εδώ η γέφυρα είναι καλή και εδώ έχουν βάλει και το έχουν κλείσει. Έχει καταρρεύσει η γέφυρα από την κολόνα και μέσα, γιατί το νερό ήταν πάρα πολύ. Αυτό που συνέβη με τις πλημμύρες ήταν αδιανόητο. Σκεφτείτε που είναι το ποτάμι και το νερό από την πλημμύρα έφτασε μέχρι πάνω στη γέφυρα, που μπορεί να είναι περίπου 10 μέτρα και την χάλασε. Πραγματικά ήταν μια καταστροφή που θα γραφτεί στην ιστορία και εύχομαι ποτέ να μην ξανασυμβεί κάτι τέτοιο. Έχουν βγάλει πολλές από τις εικόνες έξω. Όσοι θυμούνται την εκκλησία, θυμούνται πως ήταν γεμάτη με εικόνες. Έχει ακόμα ζημιές που φαίνονται. Όμως ελπίζω πως αρκετά σύντομα θα έρθω και θα είναι όλα όπως πριν. Και εδώ, στο τέλος της σπηλιάς, στο βάθος, υπάρχει το αγίασμα της Αγίας Παρασκευής. Αν και μου αρέσουν τα εγκαταλελειμμένα μέρη, αλήθεια αυτό δεν θα ήθελα να το δω να εγκαταλειφθεί. Και ούτε το πιστεύω ότι μπορεί να εγκαταλειφθεί. Γιατί μέχρι και τώρα βλέπεις ότι ο κόσμος σταματάει για να περάσει απέναντι. Θα πάρω ένα χαμομήλι. Πόσο το έχετε? 2. Αυτά τα 2 θα πάρω. Το χειμώνα, άμα βρέξει, θα σηκωθεί το ποτάμι, δεν θα μπορείς να περάσεις απέναντι. Ορίστε. Σας ευχαριστώ πολύ, δεν θέλω ρέστα. Ορίστε. Να είστε καλά. Ευρώ. Δεν θέλω. Ευχαριστώ. Μπορεί να είναι μέσα Σεπτέμβρη και να πίστευα ότι θα είναι λίγο πιο δροσερές αυτές οι ημέρες. Παρ' όλα αυτά και σήμερα έχει αρκετή ζέστη, είναι ζεστή ημέρα. Ελπίζω τις επόμενες να είναι πιο δροσερά. Όπου να είναι βγαίνω από την κοιλάδα των Τεμπών. Σήμερα λέω να μείνω στον Όλυμπο, να βρω να κάνω μπάνιο και σε τίποτα καταράκτες. Εκεί έχει πολύ ωραία μέρη, παγωμένους καταράκτες. Είναι από τα μέρη που έχω πάει αρκετές φορές και θα συνεχίσω να πηγαίνω. Είναι κοντά στη Λάρισα που είναι ο τόπος μου και έχει και από τα καλύτερα μέρη σε βουνό για να κάνεις μπάνιο. Όμως πρώτα πρέπει να σταματήσω κάπου, είτε στον Πλεδαμόνα είτε στο Λιτόχωρο, για να πάρω κάποιες προμήθειες και μετά να μπω στο βουνό, να μείνω εκεί. 29 βαθμούς λέει το θερμόμετρο εκεί. Εντάξει, πιστεύω μέσα στον Όλυμπο πως θα είναι ακόμα καλύτερα. Έχω πάρει πολλά πράγματα, αρκετά θα έλεγα, αλλά επειδή θα φύγω και θα είμαι στα βουνά και πάλι, θέλω να έχω κάποια πράγματα για να νιώθω μια ασφάλεια, ότι θα έχω τουλάχιστον να φάω και να πιω, ό,τι και να γίνει. Ώρα να μπει και το ψυγείο πάλι σε λειτουργία. Το βάλω στους 7 βαθμούς για να την κατεβάσει. Το κεφίρ οπωσδήποτε μέσα. Έβαλα τη σοκολάτα εκεί για να μην λιώσει. Τα σίκα, το κεφίρ, τα αυγά. Και τα υπόλοιπα θα τα τακτοποιήσω όταν θα σταματήσω κάπου. Το σημαντικό είναι ότι έχω προμήθειες και ότι μπορώ να μείνω στο δρόμο χωρίς να χρειάζομαι ψώνια για αρκετές μέρες. Αν χρειαστώ κάτι θα σταματάω να το παίρνω, αλλά ο σκοπός είναι όταν ξεκινάω να παίρνω τα περισσότερα και μετά να παίρνω μικροπράγματα. Και έδωσα μόλις 30-37 ευρώ νομίζω και πήρα πολλά πράγματα. Είμαι μέσα στην καρδιά του Ολύμπου, πάω προς την παλιά Μονή Αγίου Διονυσίου.
γιατί εκεί έχει και καταράκτες στο φαράγγι του Ενιπέα. Εδώ είναι πιο δροσερά, αλλά είμαι και λίγο πάνω από τα 1000 μέτρα, γι' αυτό. Θέλω λίγο ακόμα για να φτάσω και έχω συνειδητοποιήσει ότι έχω ένα πρόβλημα να αντιμετωπίσω και να το λύσω σήμερα, και μιλάω για το σήμα του κινητού. Στα περισσότερα σημεία δεν έχω καθόλου σήμα και σε άλλη περίπτωση δεν θα με πείραζε καθόλου, ίσα ίσα είναι και λίγο αποτοξίνωση. Όμως σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα και θα ήθελα να έχω σήμα. Γιατί τώρα έχω έρθει στον Όλυμπο, θέλω να πάω στους καταράκτες, γενικά στο φαράγγι να κάνω μπάνιο, και μετά θέλω να βρω ένα μέρος για να περάσω την υπόλοιπη ημέρα, να ξυπνήσω εκεί το πρωί και μετά να ξεκινήσω να φύγω για πιο πάνω στην Ελλάδα, σε μέρη που δεν έχω ξαναπάει ποτέ. Όμως, όπως σας είπα, σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Και τι εννοώ με αυτό? Σήμερα παίζει η Ελλάδα με την Τουρκία για τους 4 στο μπάσκετ. Και αν και δεν βλέπω μπάσκετ γενικά, αυτόν τον αγώνα θέλω να το δω, όπως και τους προηγούμενους τους είδα, τους 2-3. Όμως άμα είμαι εδώ, ίσως να έχω πρόβλημα. Έχει αρκετά βαν εδώ, αλλά και αυτοκίνητα γενικά. Έχει και ταμπέλα που λέει ότι απαγορεύεται να διανυκτερεύσεις εδώ με το αυτοκίνητο. Αυτό δεν μπορεί να το χωρέσει το μυαλό μου. Πώς γίνεται να μου απαγορεύσεις να κινηθώ μέσα στο αυτοκίνητο? Γι' αυτό μάλλον κάποιοι έχουν έρθει εδώ πιο κάτω. Όπως και να έχει, ούτε μέρος καλό για να μείνω έχει προς εδώ, ούτε σήμα. Το χειρότερο σενάριο είναι πιο μετά το απόγευμα να φύγω από το βουνό. Το καλύτερο είναι να βρω ένα μέρος στο βουνό να μείνω που να έχω και σήμα. Δύσκολο, αλλά η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Έχω μπει μέσα στο δάσος και κατεβαίνω στους καταράκτες, στο φαράγγι του Ενιπέα και στο ασκητήριο του Αγίου Διονυσίου. Άφησα το αυτοκίνητο στο πάρκινγκ δίπλα από τη Μονή, από την παλιά Μονή, και έχει πάρα πολλά αυτοκίνητα και κόσμο που στείνουν. Δεν έχω καταλάβει τι, κάτι λέγανε για ηχεία. Οπότε και να ήθελα να μείνω στο πάρκινγκ χωρίς σήμα στο κινητό, είναι κάτι που δεν πρόκειται να το κάνω, γιατί μάλλον θα έχει κόσμο μέχρι αργά και θα κάνουν και φασαρία. Εγώ, μιας και ήρθα ως εδώ, θέλω να πάω μέχρι το ασκητήριο του Αγίου Διονυσίου, που έχω αρκετό καιρό να πάω, χρόνια. Μόνο εμένα μου φαίνεται πολύ τρελό ότι απαγορεύεται η κίνηση των επισκεπτών κατά μήκος και εντός της κήτης των ρεμάτων συνεχούς ροής. Υπήρχε ταμπέλα και πιο παλιά που έλεγε παρόμοια πράγματα. Έχουν γεμίσει το μέρος με τέτοιες ταμπέλες. Αλλά εγώ θέλω να πάω στο Σπήλαιο, στο ασκητήριο του Αγίου Διονυσίου. Και η ιστορία του είναι εντυπωσιακή για όποιον θέλει να την ψάξει. Ενώ θέλαν να τον πάρουν για να τον κάνουν μητροπολίτη, ας πούμε, κάτι τέτοιο, αυτός δεν ήθελε. Ήθελε να είναι ασκητής. Και κρυβόταν. Δεν κυνηγούσε τους βαθμούς και το να είναι ανώτερος από άλλους στα μάτια του κόσμου. Κοιτούσε να είναι πνευματικά ανώτερα αυτός για αυτόν, για να είναι πιο κοντά στο Θεό. Τελείως διαφορετική λογική από το πώς σκεφτόμαστε εμείς σήμερα, που θέλουμε ο ένας να είναι ανώτερος από τον άλλον. Περπατάω εδώ και πόση ώρα μόνος μου μέσα στην ερημιά και ακούγονται μόνο τα νερά και τα πουλάκια. Εδώ έχουν πέσει δέντρα, όμως έχουν αφήσει το μονοπάτι από κάτω. Και έφτασα μέσα στην καρδιά του βουνού, μέσα στο δάσος, κάτω από ένα βράχο. Από εκεί είναι το ασκητήριο, εδώ η εκκλησία γέννησης του Χριστού και από εδώ το αγίασμα. Και μιας και θέλω να μπω στο αγίασμα, αφού ήρθα ως εδώ, θα αφήσω την τσάντα εδώ και θα βάλω φακό κεφαλής, γιατί μέσα έχει πάρα πολύ σκοτάδι. Από εκεί βγαίνει το νερό και περνάει από εδώ. Πολύ δυνατός φακός κεφαλής. Σε κάτι τέτοια μέρη πραγματικά ηρεμεί η ψυχή μου. Και ειδικά όταν τα πετυχαίνω άδεια, χωρίς να έχουν κόσμο, μπορώ να αισθανθώ πιο έντονα και την πνευματικότητα που κρύβουν κάτι τέτοια μέρη. Δεν είναι λίγο ότι εδώ έζησε ένας Άγιος, ο Άγιος Διονύσιος, πριν περίπου 200 χρόνια, κάπου εκεί αν θυμάμαι καλά, και ο ίδιος έφτιαξε και την παλιά Μονή λίγο πιο δίπλα από εκεί που είναι το πάρκινγκ που σταμάτησα. Σε μια εποχή που σίγουρα δεν υπήρχαν δρόμοι, γιατί δεν υπήρχαν και αυτοκίνητα. Οπότε αυτά τα μέρη ήταν πολύ απομακρυσμένα για τον κόσμο και εμείς τώρα έχουμε την ευκολία με το αυτοκίνητο να πάμε παντού και να τα δούμε όλα αυτά τα μέρη. Τώρα ιδανικά θα ήθελα να βρω ένα μέρος, να κάνω μια βουτιά, να δροσιστώ, γιατί μετά πρέπει να ψάξω μέρος για να μείνω. Για να ψάξω να φάω, αλλά να έχει και σήμα για να μπορέσω να δω το μπάσκετ Ελλάδα-Τουρκία. Τέτοιες βάθρες έχει σε πάρα πολλά σημεία. Το νερό εδώ είναι παγωμένο πραγματικά, αλλά για να δούμε πόσους βαθμούς θα έχει.
Όλο το φαράγγι του Ενιπέα είναι γεμάτο με βάθρες και μικρούς και μεγάλους καταράκτες. Θα μπορούσα να βρω και καλύτερο σημείο από αυτό, αλλά αφού βρήκα αυτό μπροστά μου, είπα εδώ να μπω. Το νερό είναι πολύ δροσερό, αρκετά βασικά δροσερό, κάπου στους 11 με 12 βαθμούς. Ανανεώθηκα, θα ντυθώ και πάω πίσω στο βαν, γιατί πρέπει να βρω ένα μέρος για να μείνω και η ώρα περνάει. Αυτή τη γέφυρα δεν τη βλέπω και πολύ ακόμα να αντέχει. Πρέπει να βγω εδώ από τα βουνά για να βρω σήμα και να δω πού μπορώ να μείνω. Έχω φύγει από το φαράγγι του Ενιπέα και τώρα είμαι πάλι στο βαν και στην αναζήτηση μέρους και σήματος. Θέλω να βγω λίγο πιο έξω, να βρω σήμα, ώστε να δω και τι επιλογές έχω από μέρη. Αλλά η αλήθεια είναι ότι, όπως μου φαίνεται, είναι κάπως δύσκολο να μείνω στο βουνό. Εδώ σε ένα σημείο λίγο πιο έξω που βγήκα, βρήκα 2 γραμμές. Όχι, τώρα πάλι μία έχει. Με μία γραμμή 4G δεν μου ανοίγει το Park Fortnite καλά. 4 λεπτά από εδώ βρήκα ένα μέρος στο Park Fortnite, το οποίο λένε ότι είναι κρυφό μέσα στο δάσος. Άλλοι λένε ότι μην πας άμα δεν έχεις 4x4. Άλλοι λένε ότι μπορείς να πας με οποιοδήποτε αυτοκίνητο αν οδηγάς προσεκτικά. Επειδή είναι πολύ κοντά, θα πάω να ρίξω μια ματιά. Και το θέμα είναι ότι είδα και αρκετά βαν εδώ πέρα στην περιοχή, οπότε υπάρχει πιθανότητα να είναι και άλλοι εκεί. Υποτίθεται ότι στρίβω εδώ. Επειδή είναι μόνο 500 μέτρα, θα κάνω μια προσπάθεια να δω που είναι μέσα στο δάσος το μέρος. Ο χωματόδρομος δεν με φοβίζει τόσο, γιατί αν δεν είναι καλός θα γυρίσω πίσω. Εδώ είναι πολύ χάλια. Παρ' όλα αυτά το πέρασα. Το μέρος είναι πολύ καλό και πιάνω 2 γραμμές 4G. Νομίζω πως εδώ είναι και ευθεία. Έχει και δροσιά εδώ πέρα. Για να δούμε την ώρα της κρίσης τι θα δούμε. 15-16. Έστω και 2 γραμμές ίντερνετ μου κάνει. Δοκίμασα και το λάπτοπ και παίζει το Earth Live που θα δείξει τον αγώνα. Αρκεί το κινητό να το βάλω εδώ πάνω για να μπορεί να πιάσει έστω αυτές τις 2 γραμμές καλά. Εδώ έχω μπανάνες, οι οποίες θα μπουν εδώ. Έχω πάρει κάποια φρούτα και λαχανικά. Πρώτα όμως θα βγάλω αυτά, να βάλω τα Crocs. Στο ψυγείο έχω βάλει κάποια πράγματα. 2 ντομάτες για τώρα και οι υπόλοιπες μέσα. Εδώ έχω κρεμμύδια κόκκινα που μου αρέσουν πολύ και έχω και μερικά νεκταρίνια. Ένα από τα αγαπημένα μου καλοκαιρινά φρούτα, τα οποία θα τα βάλω και αυτά μέσα. Και εδώ έχω πάρει κάποια άλλα πράγματα, ηλιόσπορους, ανάλατους. Σκέφτηκα ότι αν είμαι φαγωμένος την ώρα που δείχνει τον αγώνα, θέλω κάτι να τσιμπάω. Κάτι μπισκότα, φακές με ψητά λαχανικά και dressing ροδιού. Αυτό είναι για τώρα. Μου έκανε εντύπωση έτσι όπως το είδα, μου φάνηκε ωραίο. Και εδώ έχω και φτεδάκια με σάλτσα ντομάτας, φασόλια γίγαντες και φασόλια γιαχνί για οποιαδήποτε στιγμή. Εδώ ένα μίξ από nuts και fruits, λέει, σταφίδα μαύρη, λευκό αμύγδαλο, ψύχα κολοκυθόσπορου και καρυδόψυχα, τα οποία θα τα βάλω εδώ μαζί με τα υπόλοιπα που έχω. Γάλα αμυγδάλου, βρώμη και τραχανά. Τραχανάς ξινός, ο οποίος μου αρέσει πολύ, γίνεται πολύ γρήγορα. Απλά βράζεις λίγο νερό, τον βάζεις λίγο λάδι, αλάτι, τι θες και είναι έτοιμος. Είναι εύκολο φαγητό και δυναμωτικό. Εδώ έχω λίγο χαμομήλι και λίγο δεντρολίβανο για τσάι, τα οποία τα πήρα από την Αγία Παρασκευή, από 2 παππουδάκια που ήταν εκεί και τα πουλούσαν. Τα μαζεύουν μόνοι τους και τα πουλάνε. Πάντα μου αρέσει να στηρίζω τέτοιους ανθρώπους. Και έχω και τσάι για να πάσα ώρα και στιγμή. Τώρα όμως όλα αυτά θέλουν τακτοποίηση. Εδώ μέσα είχα βρώμη παλιά, οπότε θα βάλω πάλι. Την χώρεσε οριακά. Χώρεσε ακριβώς. Απίστευτο. 500 γραμμάρια βρώμη παίρνει αυτό. Η βρώμη μπήκε εκεί. Οι κονσέρβες εκεί. Εδώ στο βάθος έχει μπει ο τραχανάς και εδώ τα μπισκότα και ο ηλιόσπορος. Εδώ το φυτικό γάλα. Δεν είναι κάτι άλλο. Μου αρέσει αυτό που στο βαν δεν πρέπει να παίρνω πολλά πράγματα. Πρέπει να παίρνω τόσο όσο για να χωράνε. Γιατί αλλιώς που θα τα βάλω. Έχω γεμάτο το ψυγείο μου, γεμάτα τα ντουλάπια μου, νερό έχω μπροστά και νερό για να πληθώ. Είμαι έτοιμος για να συνεχίσω το ταξίδι μου και να γυρίσω και άλλα μέρη της Ελλάδας που δεν έχω πάει και δεν τα έχω δει μέχρι σήμερα. Αυτό πρέπει να το ζεστάνω. Οπότε πρώτα. Πάρε, κάτι έγινε με την αντλία νερού. Ξεκόλλησε. Για μια στιγμή φοβήθηκα να πω την αλήθεια, γιατί λέω αν μείνω τώρα χωρίς νερό, τι θα κάνω μετά. Έχω μπουκάλια, αλλά έχω και μέρες μπροστά μου. Πάντα κόβω
και σαλάτα, γιατί μόνο με φαγητό δεν χορταίνω. 2 ντομάτες και ένα κόκκινο κρεμμύδι. Κάποια στιγμή λέω είναι δυνατόν να μην βρω ένα μέρος να μείνω στον Όλυμπο και να χρειαστεί να κατέβω στη θάλασσα. Πραγματικά ήθελα να μείνω στο βουνό. Είμαι στα 1026 μέτρα τώρα. Δεν είναι άσχημα. Ήδη έχει δροσιά. Πιστεύω και το βράδυ θα είναι ωραία. Έχω κουβέρτα για τον ύπνο. Έτοιμη σαλάτα σχεδόν. Πρέπει να ανοίξω τις φακές αρχικά για να δω πώς μυρίζει. Για να δούμε. Μήπως ανακαλύψαμε ένα νέο γεύμα, το οποίο δεν είναι κιόλας κονσέρβα, είναι συσκευασία. Πλέον στα σούπερ μάρκετ υπάρχουν πολλά πράγματα σε έτοιμες συσκευασίες, που για εμάς που ταξιδεύουμε και μένουμε στο βαν, αυτά τα φαγητά πραγματικά είναι πολύ βοηθητικά. Αυτό όμως θέλει λίγο ζέσταμα. Όση ώρα αυτό ζεσταίνεται, θα ετοιμάσω και τη σαλάτα. Αλάτι, στρίξω και εδώ λίγο ρίγανη και λίγο λάδι. Αρχικά θέλω να δοκιμάσω το φαγητό, να δω τη γεύση του για να δω αν είναι καλή επιλογή. Αρκετά καλό μπορώ να πω. Μικρή μερίδα βέβαια, αλλά μαζί με τη σαλάτα εντάξει. Μόλις ξεκίνησε ο αγώνας, το λάπτοπ εδώ. Έλα ρε Γιάννη, τα βγάζουνε ρε, τι κάνουνε ρε γάμο. Το κινητό εδώ στην πόρτα, γιατί αλλιώς σήμα δεν πιάνει. Ωραία, τι κουνούπι είναι αυτό. Νέα μέρα μέσα στο δάσος, σε ένα από τα καλά σημεία που έχω βρει για να μείνω. Δεν είναι μακριά από το δρόμο, αλλά είναι καμουφλαρισμένο σημείο και μέσα στο δάσος. Έκανα πολύ καλό ύπνο. Δεν είχε ούτε ζέστη ούτε κρύο. Με την κουβέρτα αυτή ήμουν τέλεια. Έχει λίγο ψύχρα και είναι ακριβώς η θερμοκρασία που μου αρέσει. Θα βγάλω και αυτά να μπει λίγο φως μέσα στο βαν. Αφού σημάζεψα το βαν και πλήθηκα, είναι ώρα για ένα καλό και δυναμωτικό πρωινό, στο οποίο θα βάλω σίγουρα μπανάνα, ξηρούς καρπούς, λίγο βρώμη και κεφίρ. Αυτό το πρωινό είναι από τα αγαπημένα μου, αλλά είναι και πολύ χορταστικό. Και μου χρειάζεται κάτι τέτοιο, γιατί δεν ξέρω καν μετά από πόση ώρα θα σταματήσω για να φτιάξω να φάω. Εδώ έχω ένα μείγμα με ξηρούς καρπούς και αποξηραμένα φρούτα. Και όταν αγοράζω, τα βάζω εδώ μέσα και προσθέτονται κι άλλα. Πήρα και μαύρη σοκολάτα και πάντα βάζω ένα κομμάτι για το κακάο που έχει. Βέβαια, έχω παρατηρήσει ότι τον τελευταίο καιρό οι μαύρες σοκολάτες έχουν γίνει πανάκριβες. Νομίζω έχει ανέβει η τιμή του κακάο παγκοσμίως. Και εκτός από αυτά, άμα θέλω, μπορώ να βάλω και μέλι. Σε αυτό το πρωινό ταιριάζουν τα πάντα. Πραγματικά τα πάντα. Το υπόλοιπο θα το πιω μετά και καλή μου όρεξη. Είναι ώρα να κάνω πρωινό καφέ και μόλις συνειδητοποίησα ότι τα σύννεφα έχουν αρχίσει να περνάνε μέσα εδώ από τα δέντρα που είμαι. Και μάλλον έρχεται καλή βροχή. Το τοπίο έχει γίνει απόκοσμο ξαφνικά. Ο ουρανός έχει συννεφιάσει για τα καλά. Εντάξει, παίζει ρόλο ότι είμαι και στα 1000 και μέτρα. Δηλαδή και πριν που πέταξα λίγο το drone, έφτασε πολύ εύκολα μέσα στα σύννεφα. Ο ήλιος προσπαθεί να βγει πίσω από τα σύννεφα, αλλά τα βλέπω να είναι αρκετά. Δεν νομίζω πως θα τα καταφέρει να τα διώξει ο ήλιος. Και είναι μαύρα σύννεφα και βλέπω να έρχονται. Έχουν σκεπάσει όλο τον ουρανό. Μου έχει λείψει κάπως η βροχή, οπότε δεν με χαλάει αυτός ο καιρός καθόλου. Να γεμίσω και αυτό με καφέ, αν θα το χωρέσει όλο. Ελπίζω να το χωρέσει. Έτοιμος ο καφές. Τώρα θέλω να κάνω μία μικρή έρευνα, να δω πού θα πάω μετά από εδώ. Εδώ σχετικά κοντά είναι ένα χωριό που λένε ότι δεν το βλέπει ποτέ ο ήλιος. Έχω ακούσει ότι έχει εγκαταλειφθεί, βρίσκεται πάντως σε ένα σημείο του Ολύμπου και καθώς είναι σχετικά στον δρόμο μου, λέω να περάσω να το εξερευνήσω λίγο. Για να δούμε τι πληροφορίες θα βρούμε γι' αυτό έτσι. Τα σκοτεινά γνωστά και ως Μόρνα με 4 κατοίκους κατά την απογραφή του 21. Είναι μικρός εγκαταλελειμμένος ορεινός οικισμός της Πιερίας, κτισμένο σε υψόμετρο 700 μέτρων. Και η ονομασία του χωριού ήταν Μόρνα πριν και αυτό σημαίνει σκοτεινός τόπος. Λόγω του ότι ο ήλιος αργούσε να φανεί επειδή βρίσκεται μέσα σε φαράγγι. Και νομίζω πως είναι η ώρα, εφόσον είμαι έτοιμος, να συνεχίσω το ταξίδι μου και να πάω να εξερευνήσω αυτό το χωριό που σας έλεγα πιο πριν. Ο χωματόδρομος φεύγοντας ήταν πιο δύσκολος από ότι όταν πήγαινα, γιατί εκεί που ήταν τα δύσκολα σημεία ήταν και κάπως ανηφορικά
Τα κατάφερα όμως και συνεχίζω τώρα, πάω προς τα σκοτεινά, που είναι περίπου 1 ώρα από εδώ. Όσο βγαίνω από το βουνό βλέπω ότι ο ουρανός είναι πιο καθαρός. Εκεί στα σκοτεινά δεν ξέρω πως θα είναι, γιατί λένε ότι εκεί το μέρος δεν το βλέπει ποτέ ο ήλιος. Δρόμος μέσα από το βουνό. Εντυπωσιακός Όλυμπος σε κάθε του μεριά. Να τα και τα άλογα. Οδήγησα αρκετή ώρα μέσα σε χωράφια, λίγο ακόμα θέλω και φτάνω στα σκοτεινά, στο εγκαταλελειμμένο χωριό, για το οποίο πολλά έχουν ακουστεί, ότι είναι στοιχειωμένο, ότι περίεργα πράγματα έχουν συμβεί και το ότι δεν έχω συναντήσει ούτε ένα αυτοκίνητο, ούτε έναν άνθρωπο. Εδώ και πόση ώρα πηγαίνοντας εκεί, με κάνει να έχω μπει ήδη στο κλίμα του τι θα συναντήσω. Βέβαια δεν έχω ιδέα τι θα συναντήσω και αυτό είναι που το κάνει και ακόμα πιο ενδιαφέρον. Με το που έφτασα εδώ και είδα την ταμπέλα σκοτεινά, κόπηκε και το ίντερνετ. Δεν έχω καθόλου σήμα, καθόλου όμως, ούτε μία γραμμή και είμαι εδώ. Ο δρόμος φαίνεται να πηγαίνει λίγο πιο μέσα, αλλά δεν έχω ιδέα αν βγάζει κάπου. Θα παρκάρω εδώ δίπλα σε ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο και θα περπατήσω λίγο να δω. Εμφανίστηκε και ένα σκύλος μαζί με άλλον έναν και έχει ένα μονοπάτι από εδώ, το οποίο λογικά βγάζει στο χωριό. Θέλω να ελπίζω δηλαδή. Ανυπομονώ να δω τι θα συναντήσω και έχει και 2 σκυλιά εδώ πέρα, τα οποία φοράνε κολάρο, οπότε μάλλον κάποιος υπάρχει εδώ. Πάμε, έλα, θα τα έχω παρέα. Ίσως να μου δείξουν και το δρόμο που πρέπει να πάω. Πού πάμε ρε? Πού πάμε? Εδώ περνάει ένα ρέμα με νερό. Στην πραγματικότητα δεν ξέρω που πάω. Έχει ένα μονοπάτι πέτρινο παλιό. Νερά ακούγονται να τρέχουν από διάφορα σημεία και άρχισα να συναντάω κτίρια. Εδώ είναι τα πρώτα σπίτια. Φαίνεται να έχει να ανοίξει καιρό η πόρτα. Αυτό το διαρρήξαν από ό,τι φαίνεται. Εδώ έξω έχει μπάρμπεκιου, σκέπαστρο, μπαγκάκια να κάθεσαι. Δεν ξέρω τι θα δούμε. Πάντως αυτό που βλέπω είναι ότι τα σπίτια τα έχει καταπιεί η φύση. Και τώρα υπάρχει ένα μονοπάτι από εδώ και άλλο ένα μονοπάτι από εκεί. Αν αποφάσιζα εγώ, μάλλον θα πήγαινα από εκεί. Αλλά επειδή αποφασίζει ο σκύλος και μάλλον κάτι καλύτερα ξέρει, θα πάω από εδώ. Αν βέβαια δεν βγούμε πουθενά, θα γυρίσω πίσω και θα πάω από την άλλη. Εδώ είναι η εκκλησία του χωριού, η οποία είναι συντηρημένη ωραία. Μάλλον από ό,τι φαίνεται ανακαινίστηκε. Σε πάρα πολλά χωριά έχω συναντήσει τέτοια μνημεία για ανθρώπους που τους εκτέλεσαν επί τουρκοκρατίας και πόσο μάλλον επί γερμανικής κατοχής που δεν είναι και πολλά χρόνια πριν, ούτε 100. Οι παππούδες μας είχαν γεννηθεί τότε και κάποια παιδιά που ήταν τότε, αν ζούσαν κι αυτοί, θα ήταν παππούδες τώρα ίσως. Μιλάμε για ούτε 100 χρόνια πριν. Και καθώς γυρνάω μέσα στην Ελλάδα, νομίζω ότι έτσι μαθαίνω και την ιστορία του τόπου. Καταλαβαίνεις λίγο καλύτερα το τι έχει συμβεί στο παρελθόν. Άλλο ένα σπίτι πίσω μου που το έχει καταπιεί η φύση και όμως νομίζω ότι έχει κάποιους κατοίκους ή ότι προσπαθούν να φτιάξουν κάποια σπίτια. Κάποια σπίτια σαν αυτό φαίνεται να είναι κάπως συντηρημένα και να έρχεται ο κόσμος. Κάποια άλλα φαίνεται να έχουν μείνει όπως ήταν πριν αρκετά χρόνια. Καταλαβαίνω ότι πουλάει περισσότερο να λες ότι ένα μέρος είναι εγκαταλελειμμένο και στοιχειωμένο, αλλά εγώ θα πω την αλήθεια. Αυτό που είδα δεν είναι ούτε εγκαταλελειμμένο 100%, ούτε νομίζω πως είναι στοιχειωμένο. Είδα ότι υπάρχει κόσμος που μένει εδώ και αν δεν υπήρχε, τώρα έχουν έρθει κάποιοι και μένουν σε κάποια σπίτια. Κάποια σπίτια όντως είναι εγκαταλελειμμένα και τα έχει καταπιεί η φύση πραγματικά, αλλά κάποια άλλα είναι κάπως συντηρημένα και σε κάποια έρχονται και μένουν κιόλας. Εγώ είδα περίπου στους 4-5 ανθρώπους τώρα. Η περιπέτειά μου στον Όλυμπο για τώρα κάπου εδώ θα τελειώσει και θα συνεχίσω για άλλα μέρη. Εσύ κάνε subscribe και δες ένα από τα προηγούμενα επεισόδια. Αυτή η κούνια λες να είναι από παλιά και να κοπεί, κρατάει.